μπορώ να σας την πω. Βεβαίως είμαι υπέρ της τιμωρίας των πάντων που διαχειρίστηκαν δημόσιο χρήμα. Της τιμωρίας της σκληρής και της δίμευσης, εάν υπάρχει περιουσία. Αλλά όμως, σε ένα πρωτόδικο δικαστήριο να καταδικάζεται ένας δήμαρχος, επί του προκειμένου ο Βασίλης ο Παπαγεωργόπουλος, ισόβια δεσμά, παρακαλώ, άφησε σύξυλη την κοινωνία της Θεσσαλονίκης και φαντάζομαι όχι μόνον. Ό,τι και αν είχατε και είχαμε κατά του Βασίλη του Παπαγεωργόπουλου, τα ισόβια δεσμά είναι πρωτάκουστα σε πρωτόδικο δικαστήριο. Δεν την ξέρω τη δικογραφία. Εγώ θα σας αναφέρω τι μου είπε γνωστός ποινικολόγος της Θεσσαλονίκης, τον ξέρετε κυρίες και κύριοι από την εκπομπή μου, γιατί είχε την υπεράσπιση μερικών υπαλλήλων οι οποίοι αθώθηκαν. Δεν τον έχω δει μετά την καταδίκη, αλλά τον είχα ρωτήσει και μου είπε η δίκη και εκεί, η δικογραφία και εκεί και το ανακριτικό έργο και εκεί είναι εντελώς διάτριτο. Δεν στοιχειοθετεί ενοχή του Βασίλη του Παπαγεωργόπουλου. Ούτε παπαγεωργοπουλικός, ούτε καν δεξιός. Να συνεννοούμεθα. Όμως, οι δικαστικές αποφάσεις πρέπει να είναι σεβαστές, λένε. Όμως, θα μου επιτρέψετε, με πολλή σκέψη, να σας πω ότι δεν μπορεί να διατηρεί το άλοθη του δικαίου ούτε ο δικαστής. Και αυτοί που κρίνουν σε μια δημοκρατία κρίνονται. Αλλά ας κλείσει η παρένθεση εδώ. Εγώ θα σας πω ότι με άφησε άναυδη. Θεωρώ ότι εξάντλησε η δικαιοσύνη, γιατί ο δικηγόρος αυτός, ο φίλος ποινικολόγος, μου είπε πως ο δικαστής προπάντων είναι αετός δικαστής. Δηλαδή όχι ότι κι ότι, γνώστης. Νομίζω πως η καταδίκη σε ισόβια είχε πολιτικές προεκτάσεις. Έπρεπε, διότι η οργή μας είναι πολύ μεγάλη εναντίον αυτών που διαχειρίστηκαν το δημόσιο χρήμα, το δικό μας χρήμα. Ναι, είναι πολύ μεγάλη διαφθορά και έπρεπε να δοθεί ένα σήμα ότι οι δικαστές κρίνουν αμερόληπτα και πολύ σκληρά. Απ' την άλλη μεριά θα σας πω ότι οι δικαστές βρίσκονται στα δικαστήρια με το ελληνικό κράτος και ζητάνε 120-150 εκατομμύρια που δικαιούνται. Θέλετε τη γνώμη μου? Θα τα πάρουν. Διότι οι δικαστές που ζητούν, οι δικαστές θα δικάσουν. Παμπάλαια ιστορία συνδεδεμένη με τη βουλευτική αποζημίωση. Επομένως, κάποιος κακοπροαίρετος θα έλεγε πολύ ωραία ότι η δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή δικάζει εξαντλώντας όλα τα περιθώρια του δικαίου. Και έτσι μηνύματα στέλνει και στον κόσμο, αλλά μηνύματα στέλνει
και στην κυβέρνηση ότι τις εναντιώνεται. Αυτά θα έλεγε κάποιος κακοπροαίρετος. Εγώ, επειδή δεν είμαι κακοπροαίρετη, κυρίες και κύριοι, θα σας επαναλάβω ότι τα ισόβια τα βρίσκω υπερβολή, με άφησε άφωνη, όπως επίσης η μετά την καταδίκη συμπεριφορά να βάλουν τον Βασίλη τον Παπαγεωργόπουλο μέσα σε ένα κελί με 9 άλλους φυλακισμένους ή 10, οι οποίοι βεβαίως άνθρωποι τι να κάνουν, ντουμανιάζουν συνεχώς. Ένας άνθρωπος που είναι γνωστό ότι έχει μία καρδιακή πάθηση. Αυτό, κυρίες και κύριοι, δείχνει εμπάθεια και μένος. Και για τη χαρά και την ειδονή που ξεκήθηκε από ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας, γιατί καταδικάστηκε ισόβια. Θα μου επιτρέψετε με πολύ αγάπη, ακριβές και ακριβοί μου ακροατές, να σας πω ότι άλλο πράγμα η οργή για όσα συμβαίνουν και για όσα συνέβησαν, και άλλο πράγμα η εκδικητικότητα. Δεν είναι χαρακτηριστικό του Έλληνα αυτό, ή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω εγώ. Συμπεριφερόμαστε σαν Έλληνες, όχι Έλληνες. Να φύγω λοιπόν και να πάω ότι κι άλλοι διαβήκανε την πόρτα του εισαγγελέα ή θα τη διαβούν, κυβερνητικοί, ο κύριος Δούκας για τα πόθεν έσχες τους, ο κύριος Βουλγαράκης και ο κύριος Κολγκέιτ, χαμόγελο, ο κύριος Παπαντονίου. Βρέθηκε να απολογείται για τα πόθεν και ακόμη βεβαίως δεν έχει επιληφθεί κανένας για τις προμήθειες του στρατού και την εμπλοκή του. Και βεβαίως ο Τσοχατζόπουλος, ο οποίος φυσικά δεν δικαιούται καμιάς λύπης, είναι φυλακή και έπονται και άλλες ποινές, αλλά δεν άκουσα τίποτε και δεν έγινε κανένας λόγος, ακόμη και για τον Τσοχατζόπουλο, κυρίες και κύριοι, που είναι το Κισέα που εισηγείτο. Πούντο. Επειδή ήτανε πολιτική και στρατιωτική. Πούντο. Ποιος τους ενάγει? Ποιος ενάγει τον τότε πρωθυπουργό κύριο Σιμίτη? Ο Βασίλης ο Παπαγεωργόπουλος καταδικάστηκε διότι δεν ήξερε τι συνέβαινε. Έγκλημα για έναν υπεύθυνο άνδρα, δήμαρχο, υπουργό, πρωθυπουργό παρακαλώ, να μην ξέρει τι συμβαίνει. Πού? Πού? Στην Κίνα? Πού? Στη Σαχάρα? Να μην ξέρει τι συμβαίνει γύρω του από τα δεξιά του χέρια ως Θεά κάλλη. Δεν γίνεται λόγος κανένας. Δεν θα πω άλλα παρόλο που θα ήθελα να σας πω, αλλά είμαι υποχρεωμένη να πω για το χρυσορυχείο της Χαλκιδικής. Κυρίες και κύριοι, ναι στις επενδύσεις, κύριε Πρωθυπουργέ. Ουδής Έλλην, οποιασδήποτε κομματικής ταυτότητας, σε αυτόν τον τόπο αρνείται τη χρησιμότητα των επενδύσεων. Ναι. 1000 ναι, κύριε Σαμαρά. Όμως τα χρυσορυχεία, ο ελληνικός χρυσός, μα δεν είναι ελληνικός με τη σύμβαση. Δεν κερδίζει τίποτε η Ελλάδα.
διότι δεν φεύγει από εδώ ουγγιά που να στοιχίζει 1.800 ευρώ. Φεύγει ακατέργαστος που θα πάει στον Καναδά, Ελντοράντο τη λένε την εταιρεία, πετυχημένη. Θα θυμάστε ίσως κάποιοι, όλοι δεν ξέρω, τι γινόταν στην κοιλάδα του Ελντοράντο όταν κυνήγαγαν όλοι το χρυσό. Λοιπόν, σκάνδαλο Καραμπινάτο. Δεν είμαι, κυρίες και κύριοι, σας το έχω πει 1000 φορές. Δεν είμαι συνασπίστρια. Δεν είμαι κουκουέ. Μια παλιοδεξιά και μισή είμαι. Όμως η περίπτωση είναι σκάνδαλο. Δεν μπορεί, βρε θεόφοβοι, ακριβές και ακριβοί μου ακροατές, αν έχετε Θεό εσείς, ό,τι κι αν είστε, νεοδημοκράτες, πασοξίδες, δημαράδες του Κυρφώτη, δεν είναι δυνατόν να πουλάει η Ελλάδα 350.000 γη, χώρια άλλες 30.000 τρέματα οικοδομήσιμα. Δεν μπορεί να πουλάει τις στοές, τις υπάρχουσες υποδομές. Δεν μπορεί να πουλάει τα κτίρια, τα υπάρχοντα, για 11 εκατομμύρια ευρώ, που τα πούλησε ο κύριος Σιμίτης, αλλά αυτός δίνει διαλέξεις και γράφει βιβλία. Δηλαδή, οι λέξεις χάνουν το νόημα. Τι να πεις, ντροπή. Και ο κύριος Πάχτας, τον θυμάστε, εκεί στη Χαλκιδική, πώς τον λέγανε μωρέ το μεγάλο ξένα, Στέγκος. Υφυπουργός του κυρίου Σιμίτη, ο οποίος βγήκε δήμαρχος, αν κανένας με βλέπει στη Χαλκιδική, εξαγοράζοντας ψήφους. Αυτός είναι ο εμπνευστής και της εταιρείας Χρυσού. Ο δήμαρχος που οι χαλκιδικιώτες ψήφισαν. Και όταν μια Αγγλίδα δημοσιογράφος του πήρε συνέντευξη και του είπε «Κύριε Δήμαρχε, είναι δήμαρχος Αριστοτέλη». Πρέπει να είναι κάπου στην Ιερισσό νομίζω αυτός, δεν ξέρω. Κατά εκεί, Αριστοτέλης. Τα στάγυρα μωρέ, μωρέ τα στάγυρα μωρέ. Του είπε «Οικονομήσατε από αυτήν την επένδυση». Φυγής ο κύριος Πάχτας σηκώθηκε, κούμπωσε το σακάκι του και είπε «Με προσβάλλετε». Κυρίες και κύριοι, δεν είναι δυνατόν ο κύριος Σαμαράς να υιοθετεί αυτήν την επένδυση εν ονόματι των επενδύσεων. Εδώ δεν είναι επένδυση, κυρίες και κύριοι. Είναι απικιοκρατία. Ναι και λίγα λέω. Δεν είναι δυνατόν σε μια Χαλκιδική που κατά κύριον λόγο είναι τουριστική να μιλάνε για 1.500 θέσεις εργασίας που μπορεί να γίνουν και 3.000. Μακάρι μωρέ και 5, που 5 να σας δώσω λίγα είναι. Να μιλάνε για αυτήν την εγκατάσταση χωρίς να τηρεί τους κανόνες του περιβάλλοντος, όταν όλη η Χαλκιδική ζει από τον τουρισμό, από τη γεωργία, τη μελισσοκομεία. Θα φύγουν όλες οι μέλισσες ρε. Θα φύγουνε, έχουν πιο πολύ μυαλό από μας. Δεν είναι δυνατόν, κύριε Σαμαρά, εν ονόματι της ανάγκης, της υποτέλειας,
της αναγκαιότητος, να το πω κομψά, της Ελλάδος για επενδύσεις, να δέχεσαι να γίνει αυτή η επένδυση. Και έκανε πίσω ο κύριος Σαμαράς στην επένδυση που ήθελε να κάνει η ίδια η εταιρεία, μπορεί και άλλοι, δεν με νοιάζει, διάρα δεν δίνω, στην Αλεξανδρούπολη. Διότι οι δήμαρχοι εκεί δεν είναι Πασόκ, δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ, νεοδημοκράτες παρακαλώ. Και κάνει πίσω. Και κυνηγάει η αστυνομία με ΜΑΤ, με, πώς τα λένε, ασφυξιογόνα, με μολότοφ, σαν να κυνηγάνε ποιον, το βλαστό, τους 3 πιτσιρικάδες, τους τρομοκράτες. Ποιους κυνηγάνε? Και δεν σηκώνεται η Χαλκιδική, οι ξενοδόχοι μωρέ, που έχουν καλά τα λαβέρια με την κυβέρνηση, ο πρόεδρος, ο Ανδρεάδης, να σηκωθούν να πούν 1.500 θέσεις, 2.000, 3.000 θέσεις. Λογαριάζεται ποιες θέσεις και ποια εισοδήματα θα ακυρωθούν? Αυτά, κυρίες και κύριοι. Διότι, να πω και λίγο για ένα ευχάριστο, έτσι φαίνεται πρίμα βίστα, για το ταξίδι του Πρωθυπουργού στην Τουρκία. Πάντοτε εγώ προσωπικά ήμουνα για το διάλογο με την Τουρκία. Με το γείτονα ή του κόβεις το κεφάλι, τον κακό γείτονα, ή συνεννοείσαι. Γι' αυτό και οι παλιοί λέγανε, ανάμεσα στις πολλές ευχές, λέγανε και καλό γείτονα. Πήγε ο κύριος Σαμαράς, καλά έκανε, θετικό. Και μίλησε για διεθνές δίκαιο, για τα συμφέροντα της Ελλάδας, ότι είναι κατοχυρωμένα στο διεθνές δίκαιο. Δεν ανέφερε όμως το δίκαιο της θαλάσσης, που αφορά τα μίλια 6 ή 12, και το οποίο δίκαιο θαλάσσης δεν υπέγραψε η Τουρκία. Αλλά έστω και αυτό που είπε, το διεθνές δίκαιο, που ξέρουμε πάρα πολύ καλά όλοι περίπου πώς λειτουργεί αυτό το διεθνές δίκαιο, και προπάντων το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, το οποίο αν δίνει το δίκαιο, εγώ κυρίες και κύριοι είμαι, τι να σας πω δηλαδή τώρα, Αριστίδης. Και βεβαίως στην Ευρώπη ο κύριος Σαμαράς μίλησε για τον πλούτο, τον ορυκτό της Ελλάδας, της ευλογημένης αυτής γωνιάς. Χριστέ μου, πιστέψτε το όλοι, ότι είναι θέμα και ευρωπαϊκό. Καλά έκανε, διότι η Ελλάδα είναι Ευρώπη. Να ξεχνάει τώρα ο κύριος Σαμαράς ότι η Ευρώπη είναι θυγατρική εταιρεία της holding United States of America, δεν το νομίζω, γιατί δεν το ξεχνώ εγώ, φερειπίν. Και ότι τελικά θα γίνει αυτό που θέλει η Αμερική. Όχι, κυρίες και κύριοι, η Αμερική είναι χώρα υποκατοχήν. Και βεβαίως ο κύριος Ερντογάν απάντησε Καζάν, Καζάν. Αχ βρε, όλοι θυμηθήκαμε το Καζάν Ντιμπί. Καζάν Ντιμπί, Καζάν Καζάν, Ιμάν Μπαϊλντί, τα ουκ γιουξού. Τα θυμάστε? Με κότα γινόταν, με ζουμί. Δεν είχα δοκιμάσει ποτέ. Ό,τι και να πει ο Ερντογάν, τι θα πει ο μεγάλος αδελφός, κυρίες και κύριοι. Παρ' όλα αυτά, εγώ προσωπικά κρίνω θετικό το ταξίδι του κυρίου Σαμαρά.
Τώρα την άλλη εβδομάδα, κυρίες και κύριοι, για τα περίφημα κόκκινα δάνεια και τις ρυθμίσεις που θέλει να προωθήσει η κυβέρνηση σε συνεργασία με τις τράπεζες. Ξέρει κανείς, και ο κύριος Σαμαράς ο ίδιος, εάν οι τράπεζες από γεννήσεώς τους συνεργάστηκαν? Αν το ξέρει, ας το δημοσιεύσει να το διαβάσω κι εγώ. Καλό σας απόγευμα, κυρίες και κύριοι. Και σήμερα με πολύ χαρά θέλω να μιλήσω για τις κυπριακές εκλογές. Εγώ σας είπα 5 πράγματα, δεν το ξέρω το θέμα όπως το ξέρει ο Δημήτρης ο Καψάλας, κυρίες και κύριοι, και όχι μόνο. Καλώς ήρθες, Δημήτρη. Γεια σου, Κική μου. Τι κάνεις? Να αποφορτίσουμε λίγο το κλίμα. Γιατί είναι φορτισμένο? Είναι φορτισμένο με όλα όσα ανέφερες. Και είπες στην αρχή, λες πράγματα απεσιόδοξα. Αναζητά κάποιος τα αισιόδοξα. Μπορείς να μας τα πεις? Ναι, και είναι πολύ δύσκολο να τα βρει. Όχι, άμα μπορείς, εγώ είμαι όλη αυτιά. Αισιόδοξα δύσκολα θα βρει κάποιος. Και ελπιδοφόρα, γιατί το 50% των Ελλήνων τουλάχιστον ελπίζει. Ελπίζει ότι θα ξαναρθούμε πάλι στο 2008. Ναι, εντάξει. Με βάρκα την ελπίδα, ναι. Θα τους απογοητεύσουμε τους φίλους. Λέει το τραγουδάκι, ναι. Στο 2008 θέλουμε πολλές δεκαετίες για να ξαναγυρίσουμε, και αν δεν θα ξαναγυρίσουμε. Ναι, δυστυχώς τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Το 2022 ευελπιστούν ότι θα είμαστε στο ΑΕΠ του 129. Το οποίο χρωστούσαμε. Όχι 110 και 80 και 90, το οποίο χρωστάγαμε το 2009, όταν πήγε ο Παπανδρέου. Αυτός κάνει διαλέξεις, κυρίες και κύριοι. Θα κάνει σοφή την παγκοσμιοποίηση. Είναι περιπλανόμενος. Κοίταξε στο Καστελόριζο. Δεν θα μπορέσουμε να γυρίσουμε εκεί, και δεν θα μπορέσουμε διότι όλα αυτά θεωρητικά είναι. Όταν λέει κάποιος στην πράξη ότι επί 3 χρόνια περίπου, που να είναι ο Μάιος, πλησιάζει. Βεβαίως. Δεν κάναμε τίποτα ουσιαστικά. 3 χρόνια. Και όλοι λέγαμε τότε ότι ορισμένα από αυτά που μας επιβάλλουν θα έπρεπε να τα κάνουμε ήδη εμείς. Και όχι μόνο αυτά που θα έπρεπε να κάνουμε απολύτως. εμείς. Ναι. Μα δεν κάναμε και τίποτα απολύτως. Διότι υπάρχουν κάποιες πιέσεις ένθεν και ένθεν, και προκειμένου να σκεφτούν το πολιτικό ή προσωπικό τους κόστος, υποναχωρούν. Με συγχωρείς, Δημήτρη. Μια παρατήρηση θέλω μόνο να κάνω για τους φίλους, αυτά που είπες μόνο. Ναι. Σωστά είπες ότι μπορεί να είναι πολιτική η διωγμή και όχι κομματική. Να μην εκλειφθεί δηλαδή ότι η καταδίκη του Παπαγεωργόπουλου έγινε από έναν Πασόκο ή αριστερό προς αυτόν. Βαθύτατα πολιτική. Άλλο πράγμα το πολιτικό, άλλο το κομματικό. Ο κύριος Βασιλάκης έμαθα ετοιμάζεται για τον Άριο Πάγο. Ναι, αλλά έχει κι άλλη δίκη τώρα που είναι επίσης βαριά. Εντάξει. Αυτό το οποίο είπες, αυτό μόνο να πούμε, το ότι φαίνεται πως οι δικαστές, πρόσωπα τα οποία έχουν συναλλαγές είτε αθέμητες είτε ύποπτες ή με βάσιμες ενδείξεις με το δημόσιο ότι δεν ήταν σωστές, δεν ήταν διαφανείς, θα εξαντλούν όλη την αυστηρότητα του νόμου. Συμφωνείς με το σοκ που εγώ έπαθα των ισοβίων? Κανείς δεν περίμενε να μην ληφθεί υπόψη ο πρώτερος έντιμος βίος, διότι μέχρι τώρα ο κατηγορούμενος, ο συγκεκριμένος, δεν είχε δώσει δείγματα ούτε είχε καταδίκες. Αυτό αναγνωρίζεται ακόμα και στον οποιοδήποτε, ας πούμε, κατηγορούμενο. Στον οποιοδήποτε κακοποιό. Αυτό ταυτόχρονα έριχνε την ποινή σε μια ποινή κάθριξης, ας πούμε, που μπορεί να ήταν από 5 χρόνια, ας πούμε, κάπου. Και βέβαια υπάρχει και το εφετείο. Πιστεύετε ότι στο εφετείο θα καταπέσουν τα ισόβια και θα αναγνωριστεί ο πρώτερος έντιμος βίος, διότι αυτό ήταν το περίεργο του πράγματος. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά αυτά τα οποία υπόθηκαν, και το γεγονός ότι ανέφερες για την ελπίδα. Μετά τον πόλεμο η Ελλάδα ήταν πολύ περισσότερο κατεστραμμένη από ό,τι είναι σήμερα. Αλλά υπήρχε η ελπίδα και η προοπτική του μέλλοντος και τρέχαν όλοι εργαζόμενοι με την ανασυγκρότηση, όπως έλεγεται τότε. Τα σχέδια Μάρσελ, τέλος πάντων, τα οποία δεν έφτασαν ποτέ στο λαό. Αλλά τέλος πάντων, κάτι κινήθηκε. Ναι. Λοιπόν, όμως υπήρχε η προοπτική και η ελπίδα. Μπράβο. Φύγαμε από μια κατάσταση, πάμε προς το καλύτερο. Εδώ και τώρα ευτυχώς δεν γίναμε κομμουνιστές. Κομμουνιστική χώρα, ευτυχώς.
Και έρχεται τώρα ο καπιταλισμός και μου συμπεριφέρεται και συμπεριφέρεται στον ελληνικό λαό σαν να είναι κομμουνιστικό κόμμα. Ναι ή όχι? Γιατί και εσύ είσαι παλιοδεξιός. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, αν το καλοσκεφθείς, να ξεχάσουμε τα σημερινά, έχει μια διοίκηση σοβιετικού τύπου υπό την έννοια ενός κρατικοδίαιτου συνδικαλισμού. Γραφειοκρατία. Μια γραφειοκρατία φοβερή. Κερατά. Έχει την ιντελιγκέντσια. Δεν διαφέρει και πολύ. Όχι, που παίρνει και κατεβάζει το επίπεδο ζωής. Είπες μια κουβέντα. Πολλά είπες δηλαδή, αλλά αυτά που συγκράτησα. Μίλησες για απεικιοκρατία. Πράγματι. Πρέπει να το συνειδητοποιήσει ο κόσμος ότι ζούμε υπό απεικιοκρατικό καθεστώς, το οποίο δεν φαίνεται. Ξέρεις, μερικές φορές όταν είσαι δούλος και έχει αλυσίδες, το καταλαβαίνεις. Όταν νομίζεις ότι είσαι ελεύθερος, είναι το χειρότερο. Βεβαίως. Αυτή είναι η μαγιά του συστήματος. Άμπραво. Δύο είναι οι μαγκές. Πρώτον, ότι περνάμε μέρες πολέμου χωρίς να ξέρουμε τον εχθρό. Και λέει ο καθένας το κοντό του, το μακρύ του, όχι είναι η Μέρκελ, όχι είναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα, όχι είναι δεν ξέρω τι η Αμερική. Και κανένας δεν ξέρει ποιος είναι ο εχθρός. Και δεύτερον, νομίζουμε όλοι πως είμαστε ελεύθεροι. Γιατί δεν έχουμε μπάλες στα ποδάρια, όπως είχε ο Μπαρμπαθωμάς. Φανερά τις αλυσίδες. Για την Κύπρο να πάμε. Ναι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Στην Κύπρο τα πράγματα δεν φαίνονται να εξελιχθούν καλά. Να σου πω μια κουβέντα που είχα πει αν ήταν σωστή. Θέτω υπό την κρίση σου. Τους είπα ότι ο κύριος Αναστασιάδης είναι δεξιός. Δεν καλά, είναι... όπως είναι τα πράγματα. Όχι. Δεν είναι Χριστόφιας. Όχι βέβαια. Δεν είναι Λυσαρίδης. Όχι καθόλου. Επομένως τι είναι? Ναι, σύμφωνοι, ναι. Όχι, καλά, σιγά αυτές τις έννοιες. Είναι και μια δυσκολία. Όχι, δεν με κατάλαβες. Άμα μιλάμε δηλαδή για δεξιά. Δεν χρησιμοποίησα ποτέ τις έννοιες και ούτε είπα ποτέ εγώ αν είμαι δεξιός, αριστερός ή όχι. Αυτές τις έννοιες. Εγώ το ξέρω ότι δεν ισχύουν. Ξεφεύγουν. Δεν ισχύουν. Αλλά για να καταλαβαίνόμαστε. Ότι είναι εκεί, είναι στο χώρο είναι δεξιός. Της κεντροδεξιάς. Μπράβο. Και ότι είναι αυτός που έσπευσε να πει μαζί με την Ντόρα την Μπακογιάννη, έτσι, να μην ξεχνιόμαστε. Ναι, βεβαίως. Ναι, και τον Γιώργο τον Παπανδρέου. Τον Στέφανο τον Μάνο. Ναι, τον Στέφανο τον Μάνο. Όλα τα παιδιά του νεοφιλελευθερισμού. Ναι, στο σχέδιο Ανάν. Βεβαίως. Αυτός είναι ο Αναστασιάδης. Πάμε τώρα. Και μάλιστα υπάρχουν θετικά σχόλια από τον τουρκικό τύπο, το ότι είναι άνθρωπος που μπορούμε να συνονοηθούμε, λένε οι Τούρκοι. Μάλιστα δε, ο συμπρόεδρος των πρασίνων οικολόγων της Γερμανίας είναι τουρκογερμανός, ο οποίος εχθές έκανε μια πρόταση που αν ληφθεί υπόψη είναι αλίμονο. Είπε ότι μέσα στο μνημόνιο στην Κύπρο να συμπεριληφθεί και η επανένωση του νησιού με βάση το σχέδιο Ανάν. Ευτυχώς, Γερμανός αξιωματούχος, δεν μας είπε το Ρόιτερ ποιος, είπε ότι αυτό είναι ένα πολιτικό θέμα και θα μπλέξουμε. Εδώ μιλάμε για οικονομικά. Τι είπε όμως αυτός? Με τον κύριο Αναστασιάδη, το είπε και αυτός, με τον κύριο Αναστασιάδη μπορούμε να συνονοηθούμε. Και αφού είχε πει ναι στο σχέδιο Ανάν, άδικο έχει ο Τούρκος οικολόγος που το λέει αυτό. Έτσι. Βέβαια, προς απόδοση του δικαίου, είπε κάποτε ο κύριος Αναστασιάδης ότι το σχέδιο Ανάν έχει απορριφθεί, δεν μπορεί να επανέλθει. Όμως, δεν μπορεί να επανέλθει το σχέδιο Ανάν, μπορεί να επανέλθει το σχέδιο Καψάλας, το οποίο θα έχει μια αλλαγή σε μια παράγραφο. Όλοι γνωρίζουν ότι ο Ανάν ούτε έχει ιδέα και αμφιβάλλω αν το διάβασε. Είναι δουλειά του Λόρδου Χάνεϊ, τον οποίον έστειλε η κυβέρνηση της Βρετανίας ως εκπρόσωπό της στην Κύπρο, με αποτέλεσμα ο Λόρδος Χάνεϊ να καθίσει να φτιάξει ένα σχέδιο σύμφωνα με τα συμφέροντα της Βρετανίας. Δεν ξέρω αν το είπαμε ποτέ σε εκπομπή εκεί, στο ραδιόφωνο το είχαμε συζητήσει. Με το Ευρωσύνταγμα ακόμα το 2003, από το οποίο απορρίφθηκε ευτυχώς, όταν μας στείλανε το Ευρωσύνταγμα, το οποίο ψήφισαν τα δύο μεγάλα κόμματα εδώ εν μία ανοιχτή, και όταν ρωτούσαν ρε παιδιά τι λέει γι' αυτό, δεν ήξερε κανένας. Τους είπαν τα κόμματα ψηφίσανε οι εκπρόσωποι μας. Πήραμε το κείμενο του Ευρωσυντάγματος, ήταν 100 σελίδες. Τώρα έχουμε χρόνο εμείς να καθίσουμε για να το σχολιάσουμε, να διαβάσουμε. Εγώ περίμενα τα κόμματα να μας δώσουν κάποιες κατευθυντήριες γραμμές. Φιλομετρώντας το, έπεσε το μάτι μου σε ένα θέμα που αφορούσε την Κύπρο. Για να είμαι βέβαιος τι λέει, παίρνω την άλλη μέρα το πρωί τηλέφωνο στον πρόεδρο Λυσαρίδη στην Κύπρο. Ο οποίος, γιατί δεν θέλω τα δεξιός και αριστερός,
Ναι, μεν ήταν στον χώρο τον αντίστοιχο του Πασόκ εδώ, αλλά αμφιβάλλω αν υπάρχουν πατριώτες όσο είναι πατριώτης ο Βάσος ο Λυσαρίδης. Είναι δυστύχημα. Τον είδα πριν από 2 χρόνια και λέω: Πρόεδρε, δεν μπορούσε να είσαι 20 χρόνια μικρότερος. Άντε. Έτσι, 87-88 χρόνια. Λοιπόν, και του λέω: Πρόεδρε, κάτι δεν κατάλαβα καλά εδώ. Και μου λέει με τη γνωστή κυπριακή προφορά: Τώρα, κύριε Καψάλαν, πηγαίνω στο κοινοβούλιο να καταθέσω υπόμνημα. Τι έλεγε το Ευρωσύνταγμα? Αναγνώριζε κυριότητα των Βρετανικών βάσεων με δικαίωμα επί της υφαλοκρηπίδας. Σοβαρά. Βεβαιότατα. Αυτό Μπορεί δεν το το κείμενο ήξερα. του Ευρωσυντάγματος υπάρχει. Τρελάθηκα όταν τ' άκουσα. Ο Λυσαρίδης το πιασε. Με υφαλοκρηπίδα. Υφαλοκρηπίδα. Δεν φτάνει που κατέχει το ακροτήρι. Η- Δεν φτάνει που δεν πληρώνει το ενίκιο. Μου το είπε. Μα κύριε Καψάναν, ακόμα ενίκιον δεν μας πληρώσαν Δεν από το δώσουν. 1960. Οι Άγγλοι. Λοιπόν. Η πιο βρωμερή πολιτική που υπάρχει στη γη. Γνώμη μου είναι. Είναι και δική μου γνώμη, αλλά ξέρεις τι λέω και εκεί όμως εγώ. Το είπα σε μια διάλεξή μου. Δεν ξέρω πόσο θα γίνει κατανοητό. Ο Θεός τους τιμώρησε και τους έστελε τις Αγγλίδες. Τις Αγγλίδες. Τώρα, επειδή, Κακία. επειδή είναι. Κακία. Ναι, το βρίσκω. Καλά, εμείς οι επειδή είναι Μεσογειακοί. ασκημούτσικες τώρα, Εμείς τι οι έγινε. κάποια την Και πορεία τι πρέπει να έγινε έχουμε. που είναι οι αυστριακές κούκλες, δηλαδή τώρα. Η φαλοκρηπίδα και εκεί. Και οι Ελληνίδες τι είναι, Και κοπελάρες. πρόσεξε κι άλλο τώρα. Μην πούμε οι Ελληνίδες τώρα. Και Κοπελάρες. μάλιστα τις Πόντιες, γιατί με ακούει η σύζυγός μου η Ποντία και τι θα πει. Καλά, εδώ θα έχω αισθάσεις. Λίγες. Πρόσεξε όχι τώρα. πολλές. Ναι. Όχι μόνο έχει φαλοκρηπίδα, αλλά τα όρια θα τα καθόριζαν οι Βρετανοί. Αυτά τα πράγματα λοιπόν που περνούν είναι τα μικρά, τα μυστικά, τα οποία δίνουν άλλες διαστάσεις. Οι δικοί μας ψήφισαν το 2000. Εδώ το ψήφισε η Ελληνική Βουλή χωρίς συζήτηση. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στα πράγματα. Εδώ γίνεται ένα μπέρδεμα. Με συγχωρείς, θυμάσαι την κυρία Μπενάκη? Βέβαια, τα είπε η Μπενάκη. Η κυρία Μπενάκη, κυρίες και κύριοι, Βέβαια. ως πρόεδρος της Βουλής, είχε καταθέσει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας Όταν πήγε να τότε, το ανακοινώσει το ότι εξελέγει. Στεφανόπουλο, Όχι, τον Παπούλια. ο Παπούλιας ήταν. Ναι. Όταν πήγε να το ανακοινώσει ότι εξελέγει. Πάρτε τον προϋπολογισμό και από τις 2 κουβέντες που είπε, η μία ήταν ότι πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι εκχωρήσαμε μέρος της εθνικής μας κυριαρχίας. Ποιος νεοδημοκράτης το πρόσεξε? Ποιος πασοκτσής? Ποιος αριστερός? Η αριστερή βέβαια ναι, όχι, η αριστερή το πρόσεξε. Η κυρία Μπενάκη τα είχε γραμμένα και επειδή είναι άνθρωπος που προσέχει, δεν μπορεί να πει κάποιος ότι στην εκφορά του λόγου της ξέφυγε. Τι είναι η Μπενάκη τώρα? Άμπραβο. Και τα είχε και γραμμένα, άρα, Η θιά μου η Μαρίτσα άρα τα είχε σκεφτεί. Και είχε πει τότε ότι ζείτε σε μια εποχή, ναι, αναλαμβάνετε κύριε Πρόεδρε την τύχη της χώρας, όπου και η εθνική κυριαρχία και οι δημοκρατικοί θεσμοί θα έχουν κάποια το πρόνοια είχαμε κτλ. πει νομίζω στο ραδιόφωνο. Το είχαμε συζητήσει. Ναι. Λοιπόν, επομένως έχουμε τον κύριο Αναστασιάδη, ο οποίος δεν είναι αντίθετος στο να συμβιβαστεί με τους Τούρκους σύμφωνα με τις θελήσεις του μεγάλου αφεντικού. Αν δώσει και η φαλοκρηπίδα στους Αγγλέζους. Είναι αλήθεια ότι αυτό αφού το Ευρωσύνταγμα δεν ισχύει, δεν ξέρω τι θα βρουν πάλι. Αλλά το σχέδιο Ανάν είχε το πλέον προσβλητικό που θα μπορούσε να δεχθεί ένας άνθρωπος. Το ότι έχει 3 Ελληνοκύπριους και 3 Τουρκοκύπριους και αν δεν συμφωνήσουν έρχονται 3 ξένοι δικαστές που τους διορίζει ο ΙΕ να αποφασίσουν αυτοί. Αν δεν είναι απικία αυτό τι είναι δηλαδή? Είναι δυνατόν να είναι ανεξάρτητο κράτος ένα κράτος? Σιωπή τώρα, Δημήτρη. Κατανοώ απολύτως τι λες και συμμερίζομαι την οργή σου. Για να μην σου πω και παραπάνω, διότι είμαι και γυναίκα και οι γυναίκες οργιζόμαστε κακά τα ψέματα, αλλά και πιο δραστήριες. Λοιπόν, οι Κύπροι, ο λαός, το ξέρει, μωρέ, έτσι να χαρώ, ας πούμε, τον κυπριακό λαό. Δεν νομίζω να είχε ενημερωθεί σωστά ο κυπριακός λαός. Θα σου πω γιατί. Τι κάνει, μόνο πάει και ψηφίσει σαν το ζώο και αυτός. Γιατί, σαν και εμένα δηλαδή. Σε τι διαφέρει? Πρόβατα είμαστε όλοι. Έχουμε την αίσθηση δηλαδή ότι εμείς αποφασίζουμε. Είναι αυτό που είπαμε για την ελευθερία. Νομίζουμε ότι είμαστε ελεύθεροι και με την ψήφο μας βγαίνουν οι κυβερνήσεις. Καλά. Εκεί παίχτηκε ένα παιχνίδι άσχημο. Τουριστικοί πράκτορες και το ξενοδοχειακό επιμελητήριο θέλαν πάση θυσία να εκμεταλλευτούν τα κατεχόμενα.
και έστρεφαν για προσωπικά τους συντεχνιακά συμφέροντα, έστρεφαν υπέρ της αποδοχής του σχεδίου Ανάν. Στην αρχή ήταν και το ΑΚΕΛ. Όταν όμως διαπίστωσε το ρεύμα και όταν κατάλαβε τι θα γινότανε, τελευταία στιγμή με τετράπη ο απελχών. Μωρέ, οι Κύπροι το πήραν χαμπάρι δεξί. Οι δεξί τι να το πάρουν, αφού το δεξιό κόμμα τους έλεγε ψηφίστε. Και ο Κληρίδης και ο Αναστασιάδης. Και πήγαν λοιπόν σαν τα ζώα, διότι είναι δεξί και ψηφίζουν. Ευτυχώς όχι όλοι. Ο άλλος γιατί είναι αριστερός. Ευτυχώς όχι όλοι. Διότι πήρε 70% πήρε το όχι, ας πούμε. Αλλά το κλίμα που δημιουργεί. Με πόσο βγήκε ο Αναστασιάδης? Α, τώρα λες το Αναστασιάδη. Ναι. Α, νόμιζα στο όχι του Παπαδόπουλου. Ελαφρύ το χώμα που το σκεπάζει. Εδώ τώρα δες τώρα πώς οι Κύπροι. Αρχή άνδρα δείκνηση, κυρίες και κύριοι, Τάσος Παπαδόπουλος. Δες όμως τώρα ποιο είναι το άσχημο. Γιατί είναι και οι Κύπροι Έλληνες. Απόδειξη. Το κόμμα του Τάσου του Παπαδόπουλου με τον Αρμενοκύπριο αυτή τη στιγμή πρόεδρο, υποστήριξε τον Αναστασιάδη. Τον Αναστασιάδη. Δεν τους άκουσε όμως ο κόσμος. Γι' αυτό πήρε και ο Λιλίκας παραλίγο να βγει δεύτερος. Ο Λιλίκας είχε υποστήριξη μόνο από το Βάσο το Λυσαρίδη ως κόμμα. Δεν είχε κόμμα ο Λιλίκας. Και παρόλα αυτά πήρε ένα ποσοστό που παραλίγο θα ήθελε. Ο άλλος που πήρε του ΑΚΕΛ. Όχι, πώς τον λένε τον άλλον. Αναστασιάδης, Λιλίκας, Μίσιος, Μαριάς. Του ΑΚΕΛ ήταν αυτός. Πώς λέγεται? Ο Μάλας. Δεν ήταν όμως. Ναι, δεν ήταν αυτό. Αυτός άστον. 3 ήταν ουσιαστικά. Αλλά υπήρχε το λεγόμενο εθνικιστικό κόμμα του Σιλούρη, το οποίο υποστήριξε τον Αναστασιάδη. Γι' αυτό λέω είναι το μπέρδεμα και είναι καλοί Έλληνες. Υπό την έννοια το ότι σήμερα είμαστε έτσι, αύριο είμαστε αλλιώς, πώς θα μας βολέψει. Δηλαδή είμαι εθνικόφρον. Αλλά ναι. Όμως... για την τσέπη μου. Εδώ υπάρχει γιατί λέω ότι η Παπαρίγα, Δημήτρη Καψάλα, στραβή μπορείς να την πεις. Ό,τι θέλεις να την πεις. Ντολμές και κολοντούπας δεν είναι. Αυτό πρεσβεύει, αυτό λέει. Μα το είχαμε πει κι άλλη φορά. Το μόνο κόμμα που έχει ένα πρόγραμμα το οποίο το απορρίπτει ή το αποδέχεται. Όλοι οι κολοτούμπες δηλαδή στο κεφάλι μας μαζεύτηκαν. Και άμα κάνω εγώ θα με πούνε και εγώ δεν ξέρω τι. Εγώ το θετικό στοιχείο που βρίσκω στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος αυτή τη στιγμή είναι κάτι που δεν το ξέρω ο κόσμος και αν δεν θα ανακοινωθεί επίσημα. Είναι ότι σύμβουλο επί των εξωτερικών θεμάτων έχει το θέμα του Στοφορόπουλο. Ο πρεσβευτής, ο οποίος ήταν σύμβουλος του Ανδρέα Παπανδρέου και έφυγε όταν διαφώνησε με την εξωτερική του πολιτική και έχει καθαρά πατριωτικές θέσεις. Γι' αυτό και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, αν δει κάποιος στα θέματα εξωτερικής πολιτικής, οι θέσεις του είναι άκρως πατριωτικές. Ο κόσμος δεν το έχει καταλάβει. Όχι. Γιατί δεν τα πολύ προσέχει. Τώρα έχουμε τα άλλα προβλήματα. Θα μου πεις και παλιότερα ποιος τα προσέχει, αλλά να το πούμε αυτό. Στα άλλα, βεβαίως, δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε με το σοβιετισμό του. Λοιπόν, τι θα πει. Και μπερδευτήκαμε. Μα έλεγα θα μου το πάρει το σπίτι ο μπαμπάς μου, ο Σχορεμάνος. Έλεγε θα μας πάρει τα σπίτια. Και μπερδευτήκαμε λοιπόν και εκεί μου στην Κύπρο, αυτή τη στιγμή, να έχουμε ένα ΕΔΕΚ, το οποίο βέβαια δεν είχε με 7 με 10% εκεί πάλευε, να υποστηρίζει το Λιλίκα και ο υπόλοιπος κόσμος να πηγαίνει προς τον Αναστασιάδη. Βέβαια, ήταν εντυπωσιακό το γεγονός ότι αμέσως, βέβαια, εντάξει, οι θεσμοθετημένοι άρχοντες μας εδώ το συνεχάρισαν. Αλλά δες τι μου έκανε εντύπωση, μεταξύ αυτών που το συνεχάρισαν ήταν και ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης. Ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης. Ναι. Εκεί απόρρισα, δεν απόρρισα, καλά στην πολιτική έχουμε μάθει τόσα πράγματα τώρα, αλλά έτσι για να δεις πώς μπερδεύονται τα πράγματα. Δεν θα περίμενα από τον Γιώργο τον Καρατζαφέρη γιατί είχε πει όχι στο σχέδιο Ανάν τότε. Και ήταν από τους λίγους που είπαν στον χώρο της λεγόμενης. Φαντάζομαι πρώτη έστειλε συγχαρητήρια η Ντόρα Μπακιωδάκη. Προφανώς, ναι, καλά, είχαμε τον Αναστασιάδη. Ναι. Εγώ στεναχωρέθηκα που δεν βγήκε ο Λιλίκας, είχαμε κάποια έτσι, μικρή γνωριμία, ας πούμε, και υπήρχε μια γυναίκα, υπήρχε γυναίκες πιο μπροστά, που εκείνη αν ήταν πρόεδρος. Είναι στο Αναστασιάδη με το κόμμα Ευρωβουλευτής, αλλά έτυχε να βρίσκεται εκεί. Πώς λέγεται? Η Ελένη Θεοχάρους ή Θεοχάρους. Ναι, σπούδασε εδώ ιατρική στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ναι, λοιπόν, αυτά περί Κύπρου, έτσι χοντρικά. Αλλά στο εσωτερικό τι περιμένω. Ναι. Στο εσωτερικό αυτά τα οποία έχουν δώσει για εκμετάλλευση έχουν δωθεί. Εκεί πια είναι ευρωαμερικανικές εταιρείες. Ναι, είναι όμως μαζί με το Ισραήλ. Ναι, γι' αυτό είπα ευρωαμερικανικές εταιρείες. Ναι. Όμως πρόσεχε. Ο Αναστασιάδης, όπως και ο Χριστόφιας,
ήταν αυτοί οι οποίοι από παλιά λέγανε ότι το αέριο πρέπει να μεταβρεθεί από την Κύπρο στην Ευρώπη μέσω Τουρκίας. Μέσω Τουρκίας. Και ο Χριστόφιας. Βέβαια. Πώς τη λέγανε την Υπουργό Εξωτερικών, την Πραξούλα, που είχε Υπουργό Εξωτερικών, είχε κάνει και διδακτορικό πάνω σε αυτό και μάλιστα είχε συμμετάσχει σε μια ημερίδα με Τούρκους. Ίσως... Το αέριο να φύγει μέσω Τουρκίας, ενώ οι Ισραηλινοί, τώρα με τα προβλήματα που έχουν με τους Τούρκους, λέγανε να γίνει αγωγός, να πάει Κύπρος-Κρήτη, Κρήτος-Κύθυρα, Κρήτη-Κύθυρα, Πελοπόννησος και από εκεί να πάει στην Ευρώπη. Αυτό ήταν ένα σχέδιο το οποίο θα είναι πολυέξοδο, αλλά επειδή θα γινόταν 1 μέτρο κάτω από το βυθό της θάλασσας, θα ήταν σίγουροι οι Ισραηλινοί ότι δεν θα έχουν προβλήματα από σαμποτάζ και διάφορες ενέργειες. Όμως ο κύριος Αναστασιάδης, όπως και η Πραξούλα τότε, ήταν να μεταφερθεί το αέριο από εκεί. Τώρα κοντός ψαλμός Αλληλούια. Τώρα τι θα δούμε? Τώρα τι θα δούμε? Έχει καταρχήν το νομισματικό ταμείο και το ταμείο στήριξης. Το πρώτο που είπαμε... Να τους δω τους Κυπρίους. Το πρώτο που είπαμε... Συμβήστε. Είναι να τους πιέσουν να δοθεί μια λύση. Το δεύτερο, ότι στα κατεχόμενα έχει αναλάβει τις εξορίξεις όταν και αν βρεθεί πετρέλαιο, ας πούμε τις έρευνες, η ΣΕΛ, η Βρετανική. Άρα οι Βρετανοί δείχνουν ότι έχουν πατήσει πολύ γερά το πόδι τους εκεί. Η ΣΕΛ είναι από τις λίγες εταιρείες που δεν είναι μέσα στις θυγατέρες τις γνωστές. Όπως και οι Βρετανικές δηλαδή κάπως είναι απομακρυσμένες. Αλλά από τη στιγμή που είναι η ΣΕΛ, οι Βρετανοί δεν θα αφήσουν το παιχνίδι έτσι. Και ο κύριος Αναστασιάδης, από τη στιγμή που τάχθηκε υπέρ του σχεδίου Ανάν, δηλαδή υπέρ του σχεδίου του λόγου να δω και η υφαλοκρηπίδα στο ακροτήρι, στη βάση των Άγγλων. Ναι, δηλαδή εγώ δεν να πω τους Έλληνες με βάρκα την ελπίδα. Ναι, δεν αποκλείω τίποτα. Το αίτημα των Τούρκων και με τον Μπαγής που μίλησε, τον Αντιπρόεδρο, τον Υπουργό επί της Ενέργειας και της ενσωμάτωσης και της ένταξης της Τουρκίας στην Ευρώπη, ο Μπαγής είναι ένα θρασίτατο ασιατικό προϊόν, το οποίο όμως έχει τη θρασίτητα διότι βρίσκει και κάνει. Είναι λογικό αυτό. Και να το πούμε αυτό, μόνο σε εμάς βρίσκουν και κάνουν. Τα μηδενικά προβλήματα του Νταβούτογλου είναι μόνο προβλήματα γύρω-γύρω. Με τη Συρία, με την Αρμενία, με το Ιράκ, με όλες τις χώρες πλην μόνο, ας πούμε. Λοιπόν, και έχουμε πρόβλημα και εκεί μου και με την επίσκεψη του κυρίου Σαμαράκη. Διότι αμέσως οι Τούρκοι φρόντισαν να μας ενημερώσουν ότι τα ύδατα μεταξύ Ρόδου και Καστελορίζου και Ανατολικής Μεσογείου είναι ύδατα που ανήκουν σε αυτούς. Λόγω υφαλοκρηπίδος. Λόγω υφαλοκρηπίδας. Καταθέτουν λοιπόν το διεθνές δίκαιο, το οποίο βεβαίως είναι κουρελόχαρτο, λυπάμαι που μιλάω έτσι για ένα διεθνές δικαστήριο. Το σπουδάσαμε. Μα αν δείτε τους δικαστές από τους οποίους απαρτίζεται, θα καταλάβετε, κυρίες και κύριοι. Και τους ευρωβουλευτές μας να δει ο κόσμος που περιμένουμε να μας υποστηρίξουν, να δει ποιοι είναι, και τι είναι. Λοιπόν, ναι, το διεθνές δίκαιο μας στηρίζει. Αλλά και ο ΙΕ μας στήριζε και έλεγε να φύγουν τα στρατεύματα από την Κύπρο. Πού είναι μωρέ το ναυτικό δίκαιο? Τίποτα δεν υπάρχει. Ποιο είναι το διότι κακό? Έτσι και τακτοποιηθεί το ναυτικό δίκαιο των 12 μιλίων, δεν υπάρχει θέμα Καστελόριζου. Θέμα ισχύως είναι και εκεί. Ο Θουκυδίδης πριν από 2.500 χρόνια, όταν οι Αθηναίοι τσάκισαν τους Μήλιους, πήγαν και τους είπανε ναι, μένει συμμαχίες, λένε αυτά και αυτά και το διεθνές δίκαιο της εποχής εκείνης. Αλλά ο δυνατός κάνει κουμάντα. Μπράβο. Και ο αδύναμος είναι υποχρεωμένος να ακούει. Θες. Επομένως, μια λύση υπάρχει. Η οποία βέβαια δεν θα μας ωφελήσει και πολύ οικονομικά, αλλά τουλάχιστον θα γλιτώσουμε. Να έχουν ήδη αναλάβει τα οικόπεδα τα δικά μας αμερικανοεβραϊκές εταιρείες. Εβραϊκές, μωρέ. Ναι, εντάξει. Διότι τι να κάνουμε τώρα, γνωστό. Αν υπάρχει αυτή η λύση, θα πάρουμε ένα ψίχουλο. Μην περιμένει ο κόσμος αυτά τα πετρέλαια θα μας κάνουν πλούσιους. Το πολύ που σου δίνουν είναι ένα 20-22%. Χρυσορυχείο της Χαλκιδικής που περιμένετε. Μα δεν έχουμε κρατική εταιρεία πετρελαίου εμείς. Αλλά κι αν είχαμε, ας γίνει αντιληπτό ότι οι χώρες που τσακιστήκανε στην Αφρική και στην Ασία σήμερα ήταν γιατί βρέθηκε πετρέλαιο. Και γιατί είχαν κρατική εταιρεία που έπαψαν να είναι κρατικές εταιρείες και κρατικές τράπεζες. Δεν θα αφήσει το σύστημα. Κρατικές εταιρείες πετρελαίου, γι' αυτό λέω, ενέργειας και τράπεζες. Γι' αυτό λέω, Δημήτρη μου, ο Τούρκος, ο Ερντογάν, ό,τι πει καζάν την πει. Ό,τι μαγιά κάνει στο Σαμαρά και σε όλες τις κυβερνήσεις, εδώ να το πούμε. Να πούμε όμως,
Ήθελαν την τελευταία φορά που φερθήκαμε εντάξει ήταν επί Ανδρέα Παπανδρέου το 1987. Τότε με το χώρα. Όχι. Υπάρχει με το μεγάλος χώρα ήταν συνεννοημένο με το Καραμαλή. Όχι. Ναι. Εκείνο έγινε το 1977. Ναι. Το 1987 που κάναμε μερική επιστράτευση γυρίσαν οι Τούρκοι πίσω. Εγώ δεν είμαι Παπανδρεϊκός, αλλά πρέπει αυτό να το αναγνωρίσουμε. Εντάξει. Και ξέρεις τι, και η προηγούμενη φορά που φερθήκαμε σωστά ήταν με τον παππού Παπανδρέου το 1964. Και εξαφανίστηκαν και οι δυο. Να το σημειώσουμε αυτό. Λοιπόν, όχι, επισύουν εδώ οι εσωτερικές κυβερνήσεις τον πόλεμο που πιθανόν θα μας κηρύξει η Τουρκία. Ακούγεται ισχυρό επιχείρημα. Εγώ όμως θα πω τώρα, ως ασχετίδου κυρίες και κύριοι, καλά, δεν είμαστε στο ΝΑΤΟ και οι δύο? Δηλαδή, το ΝΑΤΟ τι είναι? Παγκόσμιος χωροφύλακας δεν είναι? Λοιπόν, θα αφήσει δύο παλικάρια του, την Ελλάδα και την Τουρκία, να μαλλιοτραβηχτούν, ή θα επαναληφθεί η αμερικάνικη προδοσία του θέματος Κύπρου? Που σημαίνει θα αποφασίσουν οι Αμερικανοί, πες το καθαρά. Που σημαίνει ότι θα αποφασίσουν οι Αμερικανοί. Επομένως, καζάν την πει, τίποτα δεν κάνει ο Ερντογάν, εάν η Αμερική δεν πάρει το και οι κάτοχοι της Αμερικής, το σύστημα, μπράβο, δεν πούνε έτσι. Και πιο πρακτικά, αυτό που είπες, να το κάνουμε πιο πρακτικό. Να το κάνουμε πιο πρακτικό. Δεν μπορεί να κάνει πόλεμο η Ελλάδα με την Τουρκία που να κρατήσει πάνω από 24 ώρες, διότι όλα τα οπλομηχανήματα είναι νατοϊκά και οι παρεμβολές που μπορούν να γίνουν είναι τέτοιες που τελειώσαμε και σε ώρες αν θέλουν. Επομένως, πολύ σωστά είπες, είναι θέμα καθαρά αμερικανικής κυβέρνησης και αν πάρουν την έγκριση τους από πάνω. Εγώ θα ευχηθώ στην Αμερική. Τελειώνει η Αμερική. Από ψυχής. Τελειώνει η Αμερική. Καλά ξεμπερδέματα. Τελειώνει η Αμερική. Όλοι θα τελειώσουν. Καλά ξεμπερδέματα, Αμερικανοί. Δεν λέω το λαό, γιατί ο λαός εκτός από τα χάμπουργκερ και σιγά. Δεν υπάρχει σήμερα αμερικανικός λαός όπως τον ξέραμε πριν από 30 χρόνια. Το 40% είναι Λατίνοι. Το 7% είναι μαύροι, να οι μισοί τελείωσαν. Γι' αυτό εκτιμώ, είναι παρακινδυνευμένο, ότι ώρα θέλουν την τελειώνουν την Αμερική. Ότι η Wall Street δεν το έχει τίποτα να ξαναγυρίσει στο City, το οποίο υπάρχει στην Αγγλία. Κοίταξε. Αλλά το πολιτικό κέντρο θα μείνει στην Αγγλία. Αλλά η Wall Street, εγώ θα έλεγα, μπορεί να πάει και προς το Πεκίνο, για να είναι πιο κοντά εκεί. Είδα το Ρότσελντ που έδωσε συνέντευξη από το Πεκίνο τον Απρίλιο. Ναι. Και αυτό είναι μέσα στο μυαλό μου. Ήταν κάποιο σήμα μας έστειλε. Ο Ρότσελντ όμως, πέραν των δηλώσεών του, έχει κάνει μια δήλωση πολύ παλιά. Ο παππούς ο Ρότσελντ, όχι αυτός. Ναι. Εμένα, λέει, δώστε μου, όχι πολύ παλιά δηλαδή, παμπάλαια, το 1971. Το 1971, όταν κατηργήθη οριστικός ο κανόνας του Χρυσού. Ο κανόνας του Χρυσού. Είπε, δεν με νοιάζει. Εμένα δώστε μου τη δυνατότητα να εκδίδω χρήμα. Και ας υπάρχει η πολιτική να εκδίδει νόμους. Έτσι. Δεν με ενδιαφέρει ποιος εκδίδει τους νόμους, με ενδιαφέρει ποιος ελέγχει τις τράπεζες. Ήταν η φράση του... Έτσι, μπράβο. Να εκδίδω χρήμα. Ναι. Γι' αυτό η Αμερική, τα κατούκα, χρόνια ολόκληρα. Τα δολάρια, τα οποία δεν έχουν καμία αξία. Και έκανε το λάθος ο Στρος Κάρν να ζητήσει να δει τα ανταλλάγματα σε χρυσό. Ακριβώς. Και μετά από ένα μήνα θυμηθήκαν ότι είναι ζωηρός. Την ερωμένη την καμαριέρα. Δεν το ξέρανε ότι ήταν ζωηρός. Καλά τον κάναν τον Εβραίο και αυτόν, αλλά λέω τώρα. Μα δεν το ξέρανε, τότε το μάθανε δηλαδή. Έλα μου τώρα. Ή δεν ξέραν τον Μπερλουσκόνη. Έλα μου τώρα. Λοιπόν, ο κύριος Σαμαράς μπορεί να ασχοληθεί με το εσωτερικό της χώρας? Δεν νομίζω ότι μπορεί παραπάνω από αυτά. Δεν μπορεί στο εξωτερικό. Δεν μπορεί και το εσωτερικό. Μα εκτελούν συγκεκριμένες οδηγίες. Τι να κάνω εγώ τώρα? Πες μου τι κάνουν, αφού εκτελούν συγκεκριμένες οδηγίες. Τι να κάνουν? Οι εκτελεστικά όργανα είναι, δεν αποφασίζει πλέον. Ένας ακριβώς δημοκρατής, ξέρεις τι μου είπε? Καλά τα λες με μονολόγους. Πρόταση έχεις να μας κάνεις πώς θα σωθούμε? Και ξέρεις τι του απήντησα και τον ξανααπαντώ. Εγώ δεν ζήτησα την ψήφο σου για να σε σώσω.
Εγώ δεν είμαι στη Βουλή για να σε σώσω. Εγώ δεν είμαι Σαμαράς για να σε σώσω, δεν είμαι Παπανδρέου για να σε σώσω, ούτε Σιμίτης να σε σώσω. Οι προτάσεις θα τις περιμένεις εκεί που ξεροσταλιάσεις. Γκέκε, γιατί πολύ εδώ μου κάθισε. Εγώ να προσθέσω όμως και δύο άλλα στοιχεία πάνω σε αυτό που είπες εκεί. Από άλλη σκοπιά. Τελειώνω όμως. Ναι, είπε ο Καζαντζάκης, εσύ θα σώσεις τον κόσμο και αν δεν σωθεί ο κόσμος θα φταίς εσύ. Το λέει στον καθένα. Άρα ο καθένας κάτι πρέπει να κάνει. Μην τα περιμένει από τους άλλους. Τον Καζαντζάκη απ' έξω και έναν κατωτά. Μπράβο. Και αναλαμβάνω αυτή την ευθύνη και μιλώ. Άρα ο καθένας δεν μπορώ να έχω και την ευθύνη τώρα όλοι επειδή εγώ τηρώ. Ο καθένας και από αυτούς που ακούν και από αυτούς που μιλούν. Αλλά πού το κολλάει, κοκορνιόκο του καθενός. πού κολλάει η ιστορία? Σε μια φράση του Τολστόη στον Πόλεμο και Ειρήνη που λέει όλοι θέλουμε να αλλάξουμε τον κόσμο αλλά κανείς δεν θέλει να αλλάξει τον εαυτό. Τον εαυτό μας. Αν δεν αρχίσουμε από εκεί σε μια κοινωνία με σαπίλα δεν υπάρχει σωτηρία. Ευχαριστώ Δημήτρη Καψάλα. Να είσαι γερός. Είδες πόσο γρήγορα ήρθα αυτή τη φορά? Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή τελείωσε. Σας εύχομαι, τέλος πάντων, πέρασε και η Τσικνοπέμπτη, τι να πω τώρα. Σας εύχομαι να είστε καλά. Εστέ γερές και γεροί. Και μην τους κάνετε τη χάρη να καταπίνετε αμάσιτο ό,τι σας λένε. Είδατε τα πρόβατα και τα κατσίκια τι κάνουν. Και οι αγελάδες τα φέρνουν ξανά και μάσα. Θα μου πείτε γλιτώνουν? Όχι. Αλλά ο άνθρωπος δεν είναι ίδιος με την κατσίκα. Σας φιλώ γλυκά. Γεια χαρά σας.